Ωραία τα περάσαμε. Το ξενοδοχείο είχαμε θέμα με τα κρεβάτια. Με το κρεβάτι το στρώμα ήταν άσχημο. Δεν κοιμηθήκαμε καλά. Η Σόφια ωραία είναι, αλλά εντάξει, την επόμενη φορά δεν ξέρω αν θα υπάρξει επόμενη φορά να έρθω. Πιστεύω ότι θα προτιμήσω κάπου αλλού να μείνω, δεν ξέρω. Περνάμε από Βουλγαρία προς Ρουμανία, θα περάσουμε το Δούναβι και θα βγούμε στο Τάρνο Μαγκουρέλι στη Ρουμανία και από εκεί θα φύγουμε για Βουκουρέστι. Τέλεια. Μετά την επίσκεψή μας στη Σόφια της Βουλγαρίας, συνεχίσαμε τη μοτοσυκλέτα μας για Ρουμανία, για να επισκεφτούμε το Παρίσι των Βαλκανίων, το Βουκουρέστι, μια συναρπαστική πρωτεύουσα αντιθέσεων. Η πρωτεύουσα της Ρουμανίας έχει πληθυσμό κοντά στα 2 εκατομμύρια και είναι χτισμένη στις όχθες του ποταμού Ντιμπόβιτσα. Το στολίδι της Ρουμανίας σαγηνεύει με το συνδυασμό της παριζιάνικης φινέτσας του με τη μελαγχολική εικόνα της μεταπολεμικής και κομμουνιστικής περίοδου. Είναι μια πόλη που ακροβατεί ανάμεσα στο παλιό και στο καινούριο. Το Βουκουρέστι αποτελεί ένα από τους κορυφαίους και οικονομικότερους προορισμούς των τελευταίων ετών και όχι άδικα. Βρίσκεται σε κοντινή απόσταση από την Ελλάδα και σε καμία περίπτωση δεν θα σας απογοητεύσει. Βρισκόμαστε στον ιστορικό ναό του Σταυροπόλεως, ο οποίος είναι μέσα στο κέντρο του Βουκουρεστίου. Είναι χτισμένος από Έλληνα μοναχό το 1724. Είναι ένας ιστορικός ναός και είναι προστατευόμενος από την UNESCO. Είναι αφιερωμένος στον Αρχάγγελο Γαβριήλ και Μιχαήλ και αξίζει πραγματικά να έρθετε να δείτε πόσο θαυμάσιο είναι αυτό το οικοδόμημα. Είναι γυναικείο μοναστήρι,
Είδαμε μέσα στην εκκλησία μοναχές να κάνουν τη λειτουργία, τους ψαλμούς. Πάμε σε ένα ιστορικό εστιατόριο, το Κάρο Κουμπέρε. Έχω έρθει αρκετές φορές, όσες φορές έχω έρθει στο Βουκουρέστι. Θα το τιμήσω και πάλι γιατί έχει πραγματικά πολύ ωραίο φαγητό. Πάμε. Κάρο Κουμπέρε, το 1879. Χοιρινό κότσι και σαλάτα Κάρο Κουμπέρε. Η σαλάτα αυτή λέγεται Κάρο Κουμπέρε. Έχουμε έρθει στο πάρκο Χερεστράου, είναι στο Βουκουρέστι, στο κέντρο, ένα τεράστιο πάρκο και εδώ πέρα υπάρχουν κεφαλές αυτών που βοήθησαν να γίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση και εδώ το σημείο είναι αφιερωμένο σε αυτό, γι' αυτό και κυματίζει και η σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε έρθει σε ένα σημαντικό σημείο στο Βουκουρέστι, είναι το Μουσείο Χωριού που βρίσκεται δίπλα από τη λίμνη Χερεστράου. Εδώ είναι η είσοδος, πάμε μέσα να δούμε τι έχει. Το Μουσείο Χωριού ιδρύθηκε το 1936 και έχει συνολικά πάνω από 300 κατοικίες από διάφορες περιφέρειες της Ρουμανίας. Το μεγαλύτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα αδρήινα σπίτια με τα σκαλίσματα, καθώς και οι πύλες με δοκάρια που είναι σκαλισμένες με ζώα και διάφορες σκηνές από κυνήγι. Επίσης υπάρχουν άλλα σκαλίσματα με τον Αδάμ, την Εύα και το δέντρο της ζωής, καθώς και ήλιους και φεγγάρια. Είναι ένα πολύ όμορφο μέρος που μας δείχνει την ιστορία της Ρουμανίας και αντανακλά τον τρόπο ζωής των Ρουμάνων τα προηγούμενα 100-200 χρόνια. Αναμφίβολα ένα μέρος που αξίζει να κάνετε ένα πέρασμα και να ευχαριστηθείτε τη φύση και το τοπίο. Είμαστε λοιπόν στην Αψίδα του Τριάμβου στο Βουκουρέστι. Είναι αντίγραφο της γαλλικής Αψίδας του Τριάμβου που βρίσκεται στα ηλίσια πεδία. Έχει ύψος 27 μέτρα και βρίσκεται στην οδό Κισελέφ στο βόρειο τμήμα του Βουκουρεστίου. Όταν η Ρουμανία απέκτησε την ανεξαρτησία της το 1878, κατασκευάστηκαν βιαστικά ξύλινα δοκάρια και αναγέρθηκε αμέσως μια αψίδα τριάμβου. Αυτή είναι η τελική της μορφή, η οποία έγινε το 1935 με σκοπό να τιμήσει τους στρατιώτες που σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τα γλυπτά που διακοσμούν το εξωτερικό δημιουργήθηκαν από διάφορους Ρουμάνους γλύπτες. Είναι κοντά στο πάρκο Χερεστράου
σε μια όμορφη περιοχή με μεγάλες λεωφόρους και πολλά δέντρα. Και εδώ πάμε να μπούμε μέσα για να εξερευνήσουμε το κοινοβούλιο πλέον της Ρουμανίας. Αυτό ήταν το παλάτι του Τσαουσέσκου που ήταν η κυβέρνηση. Βρισκόμαστε στο χώρο αναμονής του παλατιού. Έχουμε έρθει να κάνουμε ένα tour, να γνωρίσουμε αυτό το τιτάνιο σε μέγεθος παλάτι της Βουλής στο Βουκουρέστι, το πρώην σπίτι του λαού, το οποίο αριθμεί 12 ορόφους και έχει 330.000 τετραγωνικά μέτρα έκταση. Υπάρχουν 1.100 δωμάτια και για να φτιαχτεί ξεκίνησε το 1984 και ολοκληρώθηκε το 1989. Χρειάστηκαν 700 αρχιτέκτονες και 10.000 εργάτες. Γεγονός που δικαιολογεί απόλυτα τη φήμη του ως το μεγαλύτερο κτίριο της Ευρώπης και το δεύτερο μεγαλύτερο που κατασκευάστηκε στον κόσμο μετά το αμερικάνικο Πεντάγωνο. Βάσει σχεδίου κατεδαφίστηκε ένα τεράστιο τμήμα του ιστορικού κέντρου από τον Τσαουσέσκου, συμπεριλαμβανομένων πολλών θρησκευτικών κτηρίων και χιλιάδων κατοικιών. Υπάρχει δυνατότητα, όπως το κάνουμε και εμείς τώρα, να το επισκεφτεί κάποιος μέσα και να δει κάποιους συγκεκριμένους χώρους και να θαυμάσει το μεγαλείο αυτού του κτηρίου. Αξίζει να, αν βρεθείτε στο Βουκουρέστι, να διαθέσετε χρόνο να δείτε εκ των έσω αυτό το επιβλητικό κτίριο. Οι κουρτίνες που βλέπετε μόνο πίσω από τις σκάλες έχουν 16 μέτρα ύψος και ζυγίζουν μισό τόνο, 500 κιλά. Είναι λίγο δύσκολη ημέρα, ρίχνει χιονό νερό, η θερμοκρασία είναι γύρω στους 2 με 3 βαθμούς. Τελειώσαμε την επίσκεψη στο παλάτι, στο κοινοβούλιο τώρα, και πάμε να εξερευνήσουμε και πάλι το υπόλοιπο της παλιάς πόλης στο κέντρο του Βουκουρεστίου. Ένα εντυπωσιακά μεγάλο και όμορφο βιβλιοπωλείο βρίσκεται μέσα στην καρδιά της παλιάς πόλης του Βουκουρεστίου. Είναι το Καρτουρέστι Καρουσέλ και βλέπουμε εδώ πόσο όμορφο είναι. Εδώ παλιά στεγαζόταν μία τράπεζα και ο χώρος έχει περάσει πλέον στο βιβλιοπωλείο. Είναι διακοσμημένο πολύ όμορφα, κολόνες, σκίονες, 10.000 τόμοι βιβλίων περιμένουν τους επισκέπτες. Κάτι ξεχωριστό στο κέντρο του Βουκουρεστίου που αξίζει μια στάση.